Στέλνει την μπάλα στον τερματοφύλακα του. Λίγο απρόσεκτη αυτή η πάσα. Τίποτα. Τον σταμάτησε. Πολύ καλή πάσα. Και κάνει σουτ. Εκεί στη μεγάλη περιοχή βλέπουμε τους συμπαίκτες του να ανυπομονούν να λάβουν την μπάλα. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά και μπαίνουμε στις καθυστερήσεις. Εδώ έχουμε μια μεγάλη ευκαιρία για σέντρα. Ωραία προσπάθεια. Για να δούμε τώρα τι επιλογές έχει. Θα το καρφώσει. Τουλάχιστον το τόλμησε παρά την απόσταση και αυτό είναι που μετράει. Ο διαιτητής σφυρίζει το τέλος του πρώτου μέρους. Μόνο ένα γκολ διαφορά. 2-1 είναι το σκορ. Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Και κόβεται εύκολα από τον αντίπαλο. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Είναι γκολ, ναι. Πολύ σημαντικό αυτό το προβάδισμα των δύο τερμάτων. Τι να πει κανείς για αυτό το γκολ. Μπράβο στον επιθετικό που κατάφερε να γλιστρήσει απαρατήρητος στην καρδιά της αντίπαλης άμυνας. Προηγούνται πια με 2 γκολ διαφορά. Αν κρίνω από την εμπειρία του προπονητή τους, είμαι σίγουρος ότι θα κάνει τώρα το παν για να μην χαλαρώσουν οι παίκτες του. Έχουν δει πολλά τα μάτια του. Τους περνάει εντυπωσιακά. Συνεχίζει μόνος. Το σουτ. Τεράστια ευκαιρία. Μάλλον κάτι άλλο ήθελε να κάνει. Αντέδρασε ακαρία εκεί, εξαπέλυσε και το σούτ, αλλά δεν τα κατάφερε να σκοράρει. Καλή προσπάθεια πάντως. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Προχωράει μόνος του. Την κλωτσάει. Κι άλλο σουτ. Παραλίγο. Ήταν θέμα χιλιοστών. Για λίγο δεν κατάφερε να σκοράρει. Θα πρέπει πάντως να το αναγνωρίσουμε την πολύ καλή προσπάθεια που έκανε. Εδώ ο Μήτρογλου ξεχύνεται μπροστά. Κινείται προς τα εμπρός. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Μανολάς κάλυψε πολύ σωστά την αμυνά του. Τη στέλνει προς τη μεγάλη περιοχή. Εδώ ο Πάουλο Μασάγο. Πολύ κακή πάσα. Κόπηκε. Μεγάλη προσπάθεια. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Κάνει ένα φοβερό σλάλομ. Κινείται προς την επίθεση. Μάλλον χρειαζόταν περισσότερο χώρο. Ωραία προσπάθεια. Για να δούμε τώρα τι επιλογές έχει.
Έχουμε δει και πολύ καλύτερες πάσες. Δεν κόβεται με τίποτα. Τον άδειασε κανονικά. Εδώ ο Μήτρογλου. Παρεμβάλλεται ο αντίπαλος και κερδίζει την κατοχή της μπάλας. Πάει μόνος του. Μπορεί να σουτάρει ανενόχλητος. Έξοχη ατομική προσπάθεια. Άξιζε κάτι καλύτερο. Νομίζω έπραξε πολύ καλά που δημιούργησε από μόνος του τις προϋποθέσεις για να κάνει το σουτ. Πραγματικά μας έδειξε την τεχνική και την τακτική του κατάρτιση. Νταβίτ Φουστέρ. Χάνουν την μπάλα. Νταβίτ Φουστέρ. Είναι πραγματικά ασταμάτητος. Πραγματικά δεν ξέρω τι έγινε σε αυτή τη φάση. Εμένα πάντως μου φαίνεται πιο δύσκολο να το χάσεις παρά να το βάλεις αυτό. Έγκαιρη παρέμβαση του παίκτη εδώ. Σε πολύ πλεονεκτική θέση. Έξοχη αμυντική προσπάθεια. Και ξαφνικά η άμυνα βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Κάνει ένα φοβερό σλάλομ. Μπορεί να πιάσει και offside αυτή τη φορά, αλλά γνωρίζοντας το ποδοσφαιρικό του πείσμα, ξέρουμε πως θα συνεχίσει να τρομάζει την αντίπαλη άμυνα. Και 10 φορές που λέει ο λόγος να το βγάλεις offside, την 11η θα στην κάνει τη ζημιά. Τη στέλνει μακριά. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Δεν τον στήριξαν καθόλου οι συμπαίκτες του. Οπότε λογικά σταμάτησε και αυτή η επίθεση. Ωραία προσπάθεια. Για να δούμε τώρα τι επιλογές έχει. Αυτό είναι φάουλ. Είναι λίγο μακριά εδώ σε σχέση με τη θέση που συνήθως σκοράρει από φάουλ. Οπότε ίσως να εξετάσει και τις άλλες επιλογές που έχει. Χωσέ Χολέμπας. Κόβει αυτή την αρκετά απρόσεκτη πάσα. Ωραία προσπάθεια. Για να δούμε τώρα τι επιλογές έχει. Έχασαν μεγάλη ευκαιρία να αυξήσουν το προβάδισμα τους. Αν το είχε βάλει, μάλλον θα είχε λήξει το θέμα τώρα. Πολύ δύσκολα το γυρίζεις αν θέλεις 3 γκολ. Κόπηκε η παλιά. Και σουτάρει. Απογοήτευσε τις κερκίδες για τη χαμένη ευκαιρία. Αν είχε μπει αυτό το γκολ, τα πάντα θα είχαν εκκριθεί τώρα. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Δεν τα κατάφερε. Φέισα. Ωραία προσπάθεια. Για να δούμε τώρα τι επιλογές έχει. Μυρίζει γκολ. Συνεχίζει μόνος. Και το κάνει, ναι! Τουλάχιστον του τόλμησε παρά την απόσταση και αυτό είναι που μετράει. Την επόμενη φορά μπορεί και να του κάτσει. Θα δοκιμάσει την τύχη του.
δεν μπόρεσε εδώ να βρει σωστά την μπάλα και έκανε φάουλ. Το βλέπουμε. Του κλέβει την μπάλα. Και το ρολόι μετράει αντίστροφα. Καλή προσπάθεια. Παρεμβάλλεται ο αντίπαλος και κερδίζει την κατοχή της μπάλας. Έρχεται το σουτ. Λίγο ήθελε για να εκμεταλλευτεί με τον καλύτερο τρόπο αυτό το κλέψιμο. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Έτσι λοιπόν ολοκληρώνεται ο σημερινός αγώνας. Μια εντυπωσιακή νίκη εδώ, μετά από μια μεγάλη εμφάνιση από όλους τους παίκτες. Όλα τους πήγαν καλά. Κατάφεραν να επιτύχουν το αποτέλεσμα που ήθελαν. Μερικά